Έχετε δει όλα αυτά τα do it yourself βίντεο στο ίντερνετ? Μην do it yourself. Το σημερινό βίντεο είναι ένας προσομοιωτής για το τι συμβαίνει όταν do it yourself. Το σημερινό παιχνίδι ονομάζεται World's Worst Handyman. Και ταυτίζομαι άπειρα, παιδιά. Τις πιο απλές δουλειές απλά πληρώνω κάποιον για να τις κάνει, εντάξει. Δεν θέλω να έχω την ευθύνη. Δηλαδή είμαι 99% σίγουρος ότι μπορώ να το κάνω. Δεν είναι αρκετό. Πρέπει να είμαι 105. Οπότε σε αυτό το παιχνίδι ουσιαστικά παίζω τον εαυτό μου. Λοιπόν, okay. Από ό,τι φαίνεται, ο μάστορας εδώ πέρα είναι από κεντρική Βόρεια Ευρώπη. Έχει έρθει η Ελλάδα για διακοπές. Και λέει, α, δεν ρίχνουμε και κάνουμε και κανένα μαστόρεμα, ξέρω εγώ. Και χαίρεται πάρα πολύ γι' αυτό, έτσι, φάση. Δεν έχω ξεκινήσει ποτέ τη μέρα μου κάνοντας moonwalk προς τη δουλειά μου. Ποτέ. Ποτέ δεν ξεκινάω, φάση. Και λέω, πάω να κάνω βίντεο και φεύγω moonwalk. Όχι, ποτέ. Αχρίαστο τελείως να πήδηξε πάνω τον κάδο. Δεν το συζητάω. Okay, έβγαλε τα ακουστικά. Oh no! Έχει κλείσει εδώ πέρα το animal shelter, τέλος πάντων. Χρειάζονται χρήματα. Ο τύπος στεναχωρήθηκε γιατί μάλλον. Δεν ξέρω. Τα πάει καλά με τα ζώα. Δες πόσο καλά περνάνε αυτά εκεί πέρα πίσω που θα πηγαίνει. Χρειάζεται ένα μάστερ εδώ πέρα. Ο οποίος πρέπει να έχει τα δικά του εργαλεία και γεύμα. Έτσι, τα εργασιακά δικαιώματα έχουν φτάσει στα τάπαρα πλέον στις μέρες μας. Παίρνει τηλέφωνο, λέει ναι. Ξέρετε από μαστορέματα. Εγώ δεν ξέρω, λέει ο τύπος και δεν ξέρει όντως. Λοιπόν, λέει: έχω μια λίστα πράγματα που πρέπει να γίνουν. Αν τα καταφέρεις, θα δώσω χρήματα στο animal shelter που θες και θα σου γράψω και ένα καλό review. Επίσης, λέει: γιαγιά μου, στριμάρει το Twips, που είναι το Twitch, αλλά δεν ξέρω, δεν θέλει να το γράψει. Και νευριάζει, λέει, οπότε μην κάνεις πολύ φασαρία. Γιατί στριμάρει, κάνει δουλίτσες ήρεμα. Το όχι μας, λέει παρόλα αυτά. Λοιπόν, τα tasks είναι εδώ: να ξεβουλώσουμε μια τουαλέτα και να σώσουμε ένα ζώο από κάπου. Το οποίο δεν ξέρω ακριβώς τι συμβαίνει. Λοιπόν, η γιαγιά εδώ αράζει, παιδιά. Δύο οθόνες. Γιαγιά, μακάρι να είχα την ενέργειά της. Μακάρι, αλλά δεν την έχω. Μπορώ να πάω να πω γεια, ξέρω εγώ, εδώ πέρα στους viewers. Δεν την ενοχλεί τόσο πολύ. Εντάξει, δεν είναι τόσο περίεργο όσο έλεγε. Ωραία, δηλαδή, αν πάω εγώ και ενοχλήσω τη γιαγιά. Okay, εντάξει. Όχι, η γιαγιά είναι έτοιμη για όλα. Δεν είναι απλά fail, παιδιά. Μας έστειλε. Έφυγε η ψυχή από το σώμα. Δεν ξέρω αν καταλάβατε. Μας έστειλε στο διάλογο. Λοιπόν, ωραία, αρχίζουμε δουλειές. Πρέπει να ξεβουλώσουμε μία τουαλέτα. Εδώ είναι τουαλέτα. Ο τύπος είναι και hoarder, εντωμεταξύ, το βλέπετε έτσι. Δηλαδή, είναι προετοιμασμένος για τα πάντα. Πρέπει να έχει και κάποιο μπάνκερ. Γιατί έχει τόσα πολλά. Και είναι και έξω, δηλαδή θα χαλάσουν. Δεν σπάνε. Θα μου πεις τι είναι για να χαλάσουν, Γιάννη. Λοιπόν, χρειάζομαι εδώ πέρα πράσινο κλειδί παρόλα αυτά. Περιμένετε, θα βάλουμε όλα τα πράγματα σε μία σειρά για να γίνουν. Έχω ένα κόκκινο κλειδί, έχω και ντόνατς. Ντόνατς δεν μπορώ να τα κάνω κάτι, δεν μπορώ να τα φάω. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα μπορώ κάτι να πειράξω. Αυτό θα πλημμυρίσει. Όχι, εντάξει. Επίσης, ρε παιδιά, ποιος αν έχει την πόρτα εδώ να ανοίγει αυτόματα. Τέλος πάντων. Ωραία, μπαίνω εδώ, γιατί εδώ έχει το κόκκινο κλειδί. Δεν ενοχλώ τη γιαγιά, έχω μάθει πλέον, δεν παίζει. Έχω alarm clock παρόλα αυτά. Γιαγιά, εντωμεταξύ, άμα δείτε, έχει ένα μπλε κλειδί το οποίο μάλλον το θέλω εγώ. Έχει κάτι άλλο εδώ πέρα. Έχει μια τουαλέτα που κουνιέται μόνη της. Δεν θέλω να την ενοχλήσω. Είμαι σε φάση τουαλέτα, έχω έρθει για την άλλη. Εσύ κάνει δουλίτσα, κάνει τι θες. Τράβηξε απλώς καζανάκι, έτσι δεν μου το είχε πει κανείς. Δεν φέρω καμία ευθύνη. Α, πρέπει να το διορθώσω αυτό. Αλλά δεν έχω εργαλείο, γιατί είπα στον άλλο, ναι, εργαλεία εννοείται, ναι. Έχω ή δεν είχα. Είχα απλά αυτά εδώ για εργαλεία, υποθέτω. Νομίζω πρέπει να πάρω το μπλε κλειδί από τη γιαγιά και μπορώ να πετάξω ένα alarm clock εκεί πέρα. Η γιαγιά είναι σε φάση απίστευτο την ώρα που στριμάρω πάλι. Εν τω μεταξύ έχει μαγκούρα κανονικά. Είναι... Ωραία. Θα πάρω εγώ το κλειδί. Θα πάρω το κλειδί, το πήρα. Λοιπόν, άκουσε. Τώρα θα μπει εδώ μέσα στη γιαγιά, έτσι. Θα με στείλει πάλι. Όχι, έχει σηκωθεί και έχει αυτό και το τρέμουλο στο χέρι που δεν ξέρει αν είναι από νεύρα ή από Πάρκινσον. Δεν έχει καταλάβει αυτή τη στιγμή. Οπότε δεν θέλει να αντιμετωπίσει τη γιαγιά. Ωραία, εγώ θα φύγω. Έχω έρθει για δουλειά. Γιατί γενικά η γιαγιά απλά επιτίθεται σε ανθρώπους. Η γιαγιά πρόβλημα ξεκάθαρα, παιδιά. Δεν έφταξα εγώ τώρα. Μισό. Ωραία, να πάρω πίσω αυτό. Έχω και το κλειδί παρόλα αυτά. Εκεί πέρα η άλλη τουαλέτα έχει το σπόνι του. Έτσι. Θα έρθει ένα τσουνάμι στη γιαγιά σε λίγο. Η γιαγιά θα κουλυμπάει με τη μαγκούρα. Όπως και να έχει, έχουμε το μπλε κλειδί παρόλα αυτά. Οπότε εγώ μπορώ να μπω εδώ πέρα. Ωραία, μπορώ να μπω εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχει εργαλεία. Ένα από αυτά είναι το ξεβουλωτήρι το οποίο το χρειάζομαι. Γιατί έχει βουλώσει αυτή η τουαλέτα. Αυτό μπορώ να κάνω κάτι. Ωραία, αρχίζει και παίζει μουσική. Άκουσα να δεις. Ωραία, θα βγει η γιαγιά τώρα. Θα βγει η γιαγιά, τη βλέπω. Είναι εκεί πάνω, κλείσει. Λέει ένα stream δεν μπορώ να κάνω. Έχω πάρει σύνταξη. Πότε θα βρω χαρά σε αυτή τη ζωή. Έχει δίκιο. Θα πω ότι έχει άδικο. Δεν έχει άδικο. Λοιπόν, πατάω εδώ μέσα τώρα εγώ. Με την κάλτσα, έτσι. Αυτό έχει ποτίσει εντωμεταξύ. Και αυτό τώρα θα το κάνει καλύτερα. Είμαστε φάση. Δεν έχω ιδέα πώς δουλεύει αυτό. Μπρα, έτσι ακριβώς ήταν. Ωραία, δεν έχουμε κοινή λογική. Όχι απλά δεν ξέρουμε από μας το ρέμα, τα κοινή λογική δεν έχουμε. Παρ' όλα αυτά, δούλεψε αυτό. Θα μου πεις τώρα, Γιάννη, τι θα γίνει με αυτό το νερό. Δεν είναι και δικό μου πρόβλημα, θα σου πω. Κάπου θα πάει. Δεν θα πάει κάπου. Το νερό βρίσκει το δρόμο του. Η γιαγιά τώρα δεν ξέρω τι κάνει. Γενικά την έχω λίγο στο νου μου. Λοιπόν, ωραία, θέλουμε πράσινο κλειδί τώρα. Ωραία, παρ' όλα αυτά, ωραία, κάποιο ζώο πρέπει να σώσουμε. Α, να το πράσινο κλειδί, περίμενε. Όχι, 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 όχι. Θέλω να ηρεμήσει. Θέλω. Δεν έχω που να πάω. Δεν έχω που να πάω. Για...
Τέλος πάντων, δεν θέλω να τα βάζω με τρίτη ηλικία, ρε φίλε, αλλά δεν είναι τρόποι αυτοί. Απλά λέω. Λοιπόν, μήπως έχει κι άλλη τουαλέτα, γιατί μια που ήρθα, ρε παιδί μου, να φτιάξω του ανθρώπου. Για να δω εδώ. Όχι, αυτό δουλεύει μια χαρά. Γιατί μπήκα εδώ, για να δω τη συλλογή του. Ωραία, φοβερή συλλογή από κολόχρωτα, φίλε, μπράβο. Συγγνώμη, αυτό έχει πιγκουίνο που πρέπει να σώσω εγώ. Αυτό ήταν, τον έσωσα. Ωραία, τα έκανα και τα δύο. Πάω να φύγω. Ο πιγκουίνο σώθηκε. Εννοείται κάνει χορό. Εννοείται, με τη βρεγμένη την κάλτσα όμως αυτό κάνει. Κάτσε λίγο, μου δώσε ένα αστεράκι. Λέει, η τουαλέτα μου λέει ήταν τόσο βουλωμένη, δεν πέραγε νερό. Και τώρα λέει το νερό τρέχει. Φάση δεν σταματάει να τρέχει. Όντως λέει το μπάνιο μου είναι πλημμυρισμένο, αλλά γι' αυτό και δεύτερο. Μπράβο. Ωραία, 5 αστέρια μας έδωσε τελικά. Μπράβο, ευχαριστούμε. Το πήγε καλά. Και. Α, έχει. Θέλει πολλή δουλειά για να μαζέψουμε τα χρήματα. Μας παίρνει ο Λούις τώρα τηλέφωνο και λέει: γεια σου, κύριε Μάστορα, γιατί έτσι μιλάνε οι άνθρωποι. Εσείς, ξέρω εγώ, παίρνετε το υδραυλικό. Γεια σας, κύριε Υδραυλικέ, δεν το λέτε με το μικρό του κάτι. Είναι η νόρμα. Διάβασα στο Ιντερνετ ότι κάνετε πολύ καλή δουλειά και δεν αποδέχεστε τίποτα λιγότερο από το τέλειο. Αυτό είμαι εγώ, του λέω. Ωραία, λέει: ελπίζω πάνω, να μην χαλάσετε τίποτα ή να κλέψετε κάτι. Και συν τη άλλη, μας λέει ότι ξέχασα να βάλω τα κοτόπουλα της μητέρας μου. Γενικά, το παιχνίδι έχει γιαγιάδες που μας μισούν, από όσο καταλαβαίνω. Οι γιαγιάδες εδώ είναι ο χειρότερος εχθρός του ανθρώπου. Αυτό συμβαίνει. Έτσι τις βλέπει ο άνθρωπος που φτιάξε το παιχνίδι. Και λέει: πρέπει να βάλω τα κοτόπουλα να δουν την αγαπημένη ταινία. Ωραία, γενικά κάνουμε όλες τις δουλειές. Πρέπει να πιάσουμε την κοτόπουλα. Έχει και εδώ τουαλέτα. Α, πολύ καλά θα πάει αυτό. Εδώ τι έχουμε. Alarm clock. Ωραία, λοιπόν. Το κοτόπουλο γενικά δεν πιάνεται. Επίσης αυτή η τύπησα δεν ξέρω αν πρέπει να με δει ή όχι. Λοιπόν, αρχικά έχουμε πράσινο κλειδί. Ωραία, δεν ξέρω τι να κάνουμε τα κοτόπουλα, ρε. Ρε το ψυγείο γιατί είναι ανοιχτό. Εδώ βράζει κάτι. Ωραία, με βρήκε η τύπησα. Γιατί με μισούν όλες οι γιαγιάδες. Συμβαίνει κάτι. Ωραία, παρόλα αυτά εγώ πήρα και μπλε κλειδί και δύο κοτόπουλα. Ωραία, πού πρέπει να αφήσω τα κοτόπουλα. Εδώ το μεταξύ έχει λαβύρινθο, τι είναι αυτό. Ωραία, αυτό το σπίτι είναι λίγο μεγαλύτερο από το άλλο. Εδώ είναι η γιαγιά, περιμένει εν τω μεταξύ, έτσι. Ωραία, μισό λεπτάκι. Θα μπω εγώ εδώ μέσα. Η τουαλέτα. Τι παίζει. Μια χαρά, απλά δεν είχα τραβήξει καζανάκι. Τέλος πάντων, ντροπή του θα πω εγώ, αλλά δεν το είχαν κάνει. Και έχω δύο πράσινα κλειδιά. Γιατί αυτή είναι φάση του, παιδιά, έτσι. Έχουν χρωματιστά κλειδιά. Ωραία, αυτή είναι μια πράσινη πόρτα και έχει και μπλε κλειδί και έχει κοτόπουλο. Έλα εδώ. Ωραία, έχω τρία κοτόπουλα πάνω. Αν με πιάσει γριά, φάση τελείωσα. Παρόλα αυτά. Οχ, έρχεται πάνω μου. Λείπουνε τρία κοτόπουλα, εσύ το έκανες. Γύρνα εδώ, μουστάκια. Όταν. Α, ωραία, βγήκε. Πάλι καλά, είναι και μεγάλη ηλικία, δεν βλέπει πολύ καλά. Πού είναι εντωμεταξύ. Παίζει να είναι εδώ, να μου έχει στήσει εδώ στα δεξιά, ενέδρα. Να τη. Δεν ξέρω να κάνω πλέον. Δεν μπορώ να φύγω από εδώ, δεν μπορώ να φύγω. Λοιπόν, αντίο. Οκ, με βρήκε. Με βρήκε, αλλά θα είναι εντάξει. Μάλλον. Μπορεί και να μην είναι, δεν έχω ιδέα. Το είπα έτσι. Ωραία, βρήκα και ένα κόκκινο κλειδί. Γενικά έχω βρει πολλά κλειδιά εδώ πέρα στο σπίτι. Μου λέει μην κλέψει τίποτα, θα φύγω με 18 κλειδιά πάνω. Του λέω φίλε, sorry. Ξεχάστηκα. Ωραία, εδώ είναι που τα αφήνω μάλλον για να δουν ταινία. Δεν έχω δύο κοτόπουλα. Πού είναι αυτά τα δύο κοτόπουλα που δεν τα έχω εντωμεταξύ. Εδώ τι έχουμε. Ωραία, μπαίνω και εδώ μέσα. Ρε, δεν έχει άλλα κοτόπουλα, παιδιά. Δεν ξέρω τι φάση. Δεν ξέρω αν τα μαγειρεύει. Εδώ περίμενε λίγο να δούμε πώς θα πάει αυτό. Το ψάχνει. Α, όχι. Αυτά είναι. Ναι, άμα δει στην Αυστραλία, υποθέτω αυτό είναι πρόβλημα, ρε παιδί μου. Βρήκαμε και το χρυσό ψαρό, το οποίο πρέπει να το βρούμε καινούριο σπίτι. Το οποίο αυτό το χρυσό ψαρό, καινούριο σπίτι πρέπει να είναι, δεν ξέρω, ο Ατλαντικός ωκεανός. Ήταν λίγο μεγάλο. Α, ωραία, βρήκα κοτόπουλο, περίμενε. Λοιπόν, άκουσα να δει κοτόπουλο. Ωραία. Είσαι εσύ κι άλλο ένα. Θέλω να ηρεμήσει και απλά να μου πει που είναι ο φίλο σου. Οκ, δεν θέλει να συνεργαστεί. Εγώ ήθελα να τον πάρω ω προστατευμένο μάρτυρα, αλλά εκείνο δεν ήθελε. Κάπου υπάρχει ένα κοτόπουλο παρόλα αυτά ακόμα. Ωραία, γιαγιά, αυτή τα μυρίζει τα κοτόπουλα. Είναι. Και για κάτσε να πάω να δω τι κάνει το κοτόπουλο μου, γιατί τώρα το θυμήθηκα. Έχω και άνοια. Να το, και τώρα θα την πιάσει η άνοια. Είναι. Α, εσύ πάλι! Αυτό. Και μετά τρέχουμε λίγο και είναι. Οκ, τι έκανε το κοτόπουλο μου. Αυτό είχα στο νου μου. Τι θέλω να κάνω με το κοτόπουλο μου. Μα ξέχνα εμά. Είναι τα θετικά στο να σε μισούν, ας πούμε, υπερήλικες. Ωραία, είσαι το τελευταίο γενικά. Δεν παίζει αυτό τώρα να ξεφύγεις. Έλα εδώ. Ωραία, έχουμε και τα 5 κοτόπουλα. Εδώ μέσα τι παίζει. Τι παίζει με τα ζώα σε αυτό το παιχνίδι. Είχαμε πιγκουίνο, χρυσό ψαρό, τώρα έχουμε μαϊμού. Rescue Lost Animal, γενικά το κάνουμε αυτό. Και τα πάμε όλα στο Animal Shelter, λόγω αυτού είναι. Ωραία. Έχω στην τσέπη μου 5 κοτόπουλα, ένα χρυσό ψαρό και μία μαϊμού. Και γιατί όχι, μου τα απαγορεύει κάποιο νόμο. Ρε μανία τώρα, δεν θα μας αφήνει να περάσουμε μέσα. Κάτσε να περάσουμε λίγο τους μπαξέδες εδώ πέρα. Περίμενε, άφησα το χρυσό ψαρό εδώ.
Θα πάω και μία στο γείτονα να φτιάξω πράγματα που τη φαίνεται. Ωραία, τώρα εγώ πρέπει να πάω εκεί για να πάρω πίσω όλα μου τα υπάρχοντα. Και θα το κάνω. Επίσης το banana peel, άμα το ρίξω κάτω εδώ. Α, το ρίξα που να είναι. Ωραία, δεν ξέρω αν. Δηλαδή, αν περάσει η γιαγιά από εδώ. Αλλά δεν πέφτει καν κάτω. Να είχα και τύψει φάση. Ναι, ναι. Έλα, Λουίς, εγώ είμαι, ναι. Κομπλέ η τουαλέτα. Απλά η γιαγιά σου, ναι. Τη σκότωσα. Παρ' όλα αυτά, λέει τα κοτόπουλα βλέπουν ταινία πριν ένα γαμό. Αυτό, αν σε ενδιαφέρει. Ωραία, ώρα προβολής, παιδιά μου. Όπα, λέει αδερφέ, γι' αυτό μας μάζευες. Οκ, δεν ήξερα. Sorry που σου κάναμε τη ζωή δύσκολη. Ωραία. Περιμένω υπομονητικά. Οκ, βλέπουν θρίλερ. Ναι, εντάξει. Δεν το πήραν πολύ καλά. Θα έλεγε κανείς ότι τα κάνανε πάνω τους. Αν θέλετε να κάνετε dislike για αυτό το λογοπαίγνιο, κάντε έτσι ελεύθερα. Ωραία. Η δουλειά μου παρόλα αυτά τελείωσε. Τα έχω κάνει όλα. Οπότε νομίζω ήρθε η ώρα να φεύγω. Ωραία. Θέλω να δω τι review θα πάρω. Λέει ότι έχω έρθει από τον παράδεισο. Α, επίσης είχε χάσει το χρυσό ψαρό του και εγώ τους ξαναένωσα. Είμαι το πάμε πακέτο. Είναι άνθρωπο ζώο η φάση. Δηλαδή, μια μικρή ζημιά λέει στο θέατρο που έχω στο σπίτι μου. Μια μικρή ζημιά λέει στο μπάνιο. Εντάξει, δεν θα χαλάσουν τη χαρά μου. Μπράβο. Μ' αρέσουν αυτοί οι άνθρωποι. Επόμενο είναι ένα ranch. Το οποίο είναι στοιχειωμένο, δεν ξέρω. Εδώ παίζει να έχουμε το πνεύμα της γιαγιάς, να μας έχει αφήσει η γιαγιά. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε πράγματα εδώ πέρα για τον κήπο και τα λοιπά. Επίσης λέει, κάποιος είναι παγιδευμένος στον κήπο μου. Και δεν ξέρω αν εννοεί κάτω από το χώμα. Θα μάθουμε, υποθέτω. Να την προειδοποιήσω παρόλα αυτά. Λέει ο κήπος μου είναι απρόβλεπτος. Ωραία. Έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε. Εδώ, ας πούμε, πρέπει να φέρω τρεις κολοκύθες. Ωραία. Και όταν εννοούμε τρεις κολοκύθες, είναι διπλωματικά να τις φέρω. Να τις πεις, ωραία, παιδιά, ελάτε, σας παρακαλώ, ξέρω εγώ. Μεροκαμαδιάρης άνθρωπος είμαι, ας πούμε. Αυτό πρέπει να κάνω. Τη βλέπεις αυτή την κολοκύθα που τρέχει. Έλα εδώ. Γιατί κυνηγάω κολοκύθες, δεν ξέρω. Αυτό εδώ τι είναι. Αυτό κάνει θόρυβο. Το σκιάχτρο. Δεν ξέρω τι παίζει με το σκιάχτρο. Αλλά ας μείνω μακριά του. Ναι, θα μείνω. Επίσης αυτό εδώ. Θέλει φτιάξιμο, αλλά δεν έχω το εργαλείο, Όχι, ξαφνικά η δουλειά σου βάρεψε. Εδώ αυτό είναι κροκό. Όχι, είναι ρόδα. Δεν ξέρω γιατί νόμιζα ότι ήταν κροκόδηλο. Παρ' όλα αυτά έχει μια κολοκύδα εδώ μέσα. Δεν ξέρω τι είναι αυτά που εμφανίζονται και παίζει αυτό. Α, ότι έφυγε το. Εδώ ήταν το σκιάχτρο, σωστά. Παίζει, ναι. Εδώ μπορώ να κάνω κάτι. Όχι. Αυτό ανοίγει. Ανοίγει. Ωραία, κολοκύθα, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, είναι βράδυ, κολοκύθα. Ωραία, την άρπαξα. Έχω μία ακόμα να βρω. Αυτά που μου δείχνει. Α, γι' αυτό είναι περίεργο ο κήπο, κατάλαβε τι παίζει. Ναι. Τι με έπιασε τώρα αυτό. Α, τελείωσε το παιχνίδι εδώ. Που ήταν demo, δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα. Λοιπόν, όπως και να έχει, ήταν αρκετά ιδιαίτερο. Εσείς τώρα μπορείτε να πατήσετε αυτό εδώ πέρα το βίντεο αν θέλετε κάτι αντίστοιχο. Και εμείς τα λέμε σε επόμενο βίντεο ή live stream. Αντίο σας.